Παρά τα 86 της χρόνια, η ατρόμητη κυρία Ακτίδαυλου, φορώντας την ειδική στολή, μπήκε στο αεροπλάνο και από τα 12.000 πόδια βούτυξε στο κενό, απολαμβάνοντας την περιπέτεια σε μια μοναδική εμπειρία ελεύθερης πτώσης που δίνει και σε όλους εμάς κουράγιο και πολλά διδάγματα. Να το. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Σίγουρα. Αφού έφυγε ο Δημήτρης, έτοιμοι. Μπράβο. Μπράβο σου! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο σου! Τι όνειρο ήταν αυτό. Τι ωραίο πράγμα. Κάτσε λιγάκι έτσι. Τώρα καθόμαστε, δεν έχουμε πρόβλημα. Αγκαλιά. Τι ωραίο πράγμα ήταν αυτό. Τι ωραίο πράγμα ήταν αυτό. Ωραίο. Ωραίο. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Μπράβο, Μπράβο. μπράβο. Όνειρο είναι, Δημήτρη. Όνειρο.